σας χαρακτήρισε κατ' ουσίαν επικίνδυνη πολιτική δύναμη. Εγώ θέλω πρώτα να πω τα ουσιαστικά, σας παρακαλώ. Είπα ότι όποιος θέτει μια μερίδα του εκλογικού σώματος και μια μερίδα του λαού, όποιες και αν είναι οι απόψεις της, εκτός του εθνικού πλαισίου και εκτός του δημοκρατικού πλαισίου, δεν προσφέρει υπηρεσία. Άμα αυτό το λέτε εσείς ότι χαρακτήριζα τον κύριο Κυρίτση, το οποίο δεν ήξερα καν την παρουσία εδώ πέρα. Όχι, δεν είπα ότι χαρακτήρισατε τον κύριο Κυρίτση, το ΣΥΡΙΖΑ είπα. Όχι, εγώ δεν είπα τίποτα για το ΣΥΡΙΖΑ. Εντάξει, έκανε μία αναδίπλωση ήδη ο κύριος Πάγκαλος, δεν έχει σημασία αυτό τώρα, γιατί κουβεντιάζουμε τώρα. Λοιπόν, θέλω να κάνω τα εξής σχόλια. Πρώτον, μην με διακόπτετε, σας παρακαλώ. Πρώτον, η διαγραφόμενη νίκη του ΣΥΡΙΖΑ είναι μία νίκη για τη δημοκρατία. Για πρώτη φορά στην Ελλάδα κερδίζει ένα κόμμα της αριστεράς και λέω ότι είναι νίκη για τη δημοκρατία, διότι σε αυτές τις συνθήκες της κρίσης στην Ελλάδα ο κόσμος στρέφεται προς τη δημοκρατία και την αριστερά και όχι όπως στη Γαλλία, ας πούμε, προς την άκρα δεξιά και το φασισμό. Αυτό είναι το πρώτο. Το δεύτερο είναι ότι ακόμα και αν η νίκη αυτή του ΣΥΡΙΖΑ δεν έχει ως αποτέλεσμα να φύγει αύριο το πρωί η κυβέρνηση, θα σκεφτεί 2 και 3 φορές να βάλει νέους φόρους, να κόψει επιπλέον μισθούς, να πουλήσει τις 91 παραλίες που έχει βγάλει στο σφυρί το ΤΑΙΠΕΔ, μεταξύ των οποίων και την παραλία του Σίμου στην Ελαφώνησο, την οποία γνωρίζω γιατί πήγαινα διακοπές. Τώρα, σε ό,τι αφορά αυτά που είπε ο κύριος Πάγκαλος, με βάση αυτά τα οποία έχει πει ο κύριος Πάγκαλος για τον ΠΑΣΟΚ και για τον κύριο Βενιζέλο, μου φαίνεται πιο πιθανό κάποιος ο οποίος συμφωνεί με τον κύριο Πάγκαλο να πυροβόλησε παρά κάποιος αριστερός. Κύριε Πάγκαλο. Πρόκειται για μια αθλειότητα.